Λοιπόν, για παιδιά, είχαμε full καιρό να τα πούμε. Γράφω εξετάσεις γι' αυτό. Ναι, νέο κανάλι. Αυτό. Εδώ πέρα ουσιαστικά θα βγαίνει το FC Mobile content, δηλαδή σιγά το content στην τελική. FIFA θα πλέον, γιατί έχω και αρκετά FC Mobile βίντεο στο main κανάλι. Ναι, τώρα μόνο FIFA βίντεο θα είναι στο main κανάλι και τώρα σε αυτό το δεύτερο θα είναι τα ouch, χτύπησα. Θα είναι, τι λέει, άντε, 500 μέρες, τα FC Mobile. Αυτό γενικά. Ωραία, έχουμε εδώ πέρα κάτι φριάκυρα πράγματα. Με το κάτι player picks που είναι πάντα με λεφτά και ποτέ, οπότε δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Οκ, πάμε. Αυτή είναι η ομάδα του αντιπάλου. Θα χάσουμε σίγουρα. Αλλά θα το πουλήσουμε καλά. Θα το πουλήσουμε καλά. Δεν θα πάμε ήδη χαμένοι από τα αποδυτήρια. Οπότε πάμε. Sick. Άντε ρε. Αχ, έκανε disconnect. Ναι! Μα αυτή την ομάδα ήταν η καλύτερη ομάδα για να κάνει disconnect. Έλα, βάλ το chic. Δεν το βάλε. Όχι. Όχι, θα μου πεις είναι αριστερός ο chic. Επειδή είναι chic. Τσέρκι. Πάμε. Οκ. Μπήκε αλλά ούτε καν. Offside. Chic. Πάμε λίγο να τον καλύψουμε εκεί. Εντάξει, αλλά δεν είναι τόσο πλάκας. Βανά, Τσέρκι. Ο Νεϊμάρ! Έλα Νεϊμάρ! Έλα! Ψαλιδάκι γκολ! Άντε για! Άντε για! Τι τους κάνω? Τι τους κάνω? Ντιμπίλε. Ραφίνια. Σικ. Έλα ρε σικ, όχι ρε. Την πήρε ο Ντιμπίλε. Ο Πιτίτ. Ραφίνια. Όχι. Λακίνγκ. Ραφίνια. Όχι. Νιμόρ. Τσέρκι. Όχι. Ωραία. Έλα. Τσέρκι. Τσέρκι. Ραφίνια. Γκολ. Σκουράρει ο Ραφίνια, κυρίες και κύριοι, απίστευτο γκολ. Εντάξει, ούτε καν. Ούτε καν. Ούτε καν. Τσιχ. Τσεκ. Ματίου. Τσέρκι. Ραφίνια. Όχι ρε Ραφίνια. Τσέρκι. Κίνγκ. Έλα, θέλω να βάλει γκολ ο Αμερικός Κίνγκ. Ναι ρε Κίνγκ αγόρι μου, άιντε. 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 Άιντε, σε παρακαλώ, μπράβο αγόρι μου. Μη κολλάς. Έστω να βλέπουμε το replay. Γη. Λοιπόν, δεν ξέρω άμα το είπα στην αρχή του βίντεο, απλά τώρα τελευταία δεν κάνω βίντεο λόγω εξετάσεων. Τώρα το ανεβάζω σε κανάλι που δεν έχω σχεδόν, βασικά έχω ένα sub, οπότε είναι chic. Ο chic. Ζάο Πέντρο. Πάμε, συνεχίζουμε ακαθήκτη. Οκ.
Μια χαρά. Βαμπαστέν. Γκουλίτ. Χουλίτ. Ραφίνια, Ζαο Πέντρο. Ούτε καν. Έλα ρε Ζαο Πέντρο, άπλωσε το πόδι σου εκεί ρε αγόρι μου. Να πω την αλήθεια και εγώ λίγο βαριέμαι το FC Mobile πλέον. Καλύτερο είναι το FC. Για πολύ φαντάσου. Αυτό τώρα θα σας φαίνεται και σας βαρετώ. Και συμφωνώ κιόλας. Να λέμε την αλήθεια. Άντε. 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 Τέλος. Τέλος. Οκ, μπήκαμε στο δεύτερο. Έχουμε μπει στο δεύτερο. Φοφάνα. Πάλι βεβαίνια. Όχι ρε. Καπτιβιά. Όχι. Shit. Goddamn. Goddamn. Όχι. Όχι. Πέτρη. Έφυγες εσύ. Πάλι Πέτρη. Πάλι στο Ραφινιά. Και πάλι στο Πέτρη. Πέτρη, βάλ το αγόρι μου. Βάλ το. Και μόλις άρχισε να κολλάει εκείνη τη στιγμή, να μην έχει τόσο καλό ίντερνετ. Άρα το βάλε, έστω. Κάτι είναι γι' αυτό. Δεν μας έκανε να το χάσουμε. Νίμαγ. Το βαρέθηκα ήδη, φαντάσου. Ωραίος King. Ωραίος ο King. Τσίρκι. Τσόκεϊ. King, ωραίος Καπτεβίγια. Πάλι στον Τσίκ. Τσέρκι, τι λέω Τσίκ. Μετά πήγε στον Τσίκ. Έλα ρε. Γιατί μου τον σταματάει να κάνει run. Σταματάει το παιχνίδι. Θα μου πεις EA Sports, αλλά καλύτερη είναι EA στο FC, φαντάσου. Φαντάσου πόσο χάλια είναι εδώ. Οκ, πάμε. King. Τον έστειλε για κεράσια. Πασάρα όμως ο King. Τσέρκι! Στο 41. Οϊντέ. Τσέρκις. Ο Τσέρκις. Φαντάσου. «44, μην το φάμε τώρα, είναι η χειρότερη στιγμή να φας γκολ». Το φάγαμε. Γιατί το είπα λίγο πιο νωρίς, φαινόταν, εντάξει, φαινόταν ότι έμπαινε μάλλον. Είπαμε να έχει τραστ στο τέρμα σου, αλλά δεν εδώ τι έκανε μετά από μισή ώρα πήδηξη. Τέλος πάντων. Μόνο να μην μας το βάλει σε κανένα 90 και μετά να κλαίμε. Μετά από αρκετή ώρα έγινε αυτό. Όχι, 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 όχι! Έλα ρε. Έλα. Γιατί ρε. Πόρε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βασικά, εμένα προσωπικά δεν μ' άρεσε, εντάξει. Πήρε αρκετό χρόνο, αλλά και είναι πιο βαρετό, γιατί εντάξει δεν έχει κάτι, δεν έχει από τα καλύτερα παιχνίδια σε όλο τον κόσμο. Οπότε εντάξει δεν το ευχαριστήθηκα τόσο όπως θα έπαιζα FC. Να πούμε την αλήθεια, τώρα γράφω και εξετάσεις κλπ. Γι' αυτό δεν γίνεται τώρα. Αυτό ήταν τέλος πάντων το βίντεο μου. Ελπίζω να σας άρεσε και bye!